Η Scientology εμπεριέχει εργαλεία και μεθόδους για να σε βοηθήσει να βρεις τις δικές σου απαντήσεις στα ερωτήματα της ζωής, τις δικές σου αλήθειες για τη ζωή σου και τον εαυτό σου. Αλλά ποιος είσαι? Δεν είσαι ένα υλικό σώμα. Εάν αφαιρεθεί η σκολικοειδή σου απόφυση, δεν αλλάζει η προσωπικότητά σου. Δεν είσαι λιγότερο αυτός που είσαι. Όταν μιλάς για τα μέρη του σώματός σου, λες πιθανώς «Αυτό είναι το μπράτσο μου. Αυτό είναι το πόδι μου. Αυτά είναι τα χέρια μου». Ενστικτωδώς γνωρίζεις ότι το σώμα σου είναι κάτι που έχεις, όχι κάτι που είσαι. Το σώμα σου είναι κάτι που χρησιμοποιείς. Οπότε, αν δεν είσαι το σώμα σου, τι είσαι? Η διάνοιά σου? Για να το απαντήσεις αυτό, χρειάζεται να κατανοήσεις τι είναι η διάνοια. Η διάνοιά σου είναι κάτι που χρησιμοποιείς για να σκέφτεσαι. Είναι πολύ πιο ακριβής από οποιονδήποτε υπολογιστή. Έχει μια τράπεζα μνήμης που περιέχει εικόνες. Όλες τις μνήμες όλων όσων σου έχουν συμβεί ποτέ. Όταν σκέφτεσαι κάτι, σου έρχεται η εικόνα του. Αλλά εάν μπορείς να δεις αυτές τις εικόνες, ακόμα και όταν κλείνεις τα μάτια σου, τότε τι είναι αυτό που κοιτάζει τις εικόνες? Είσαι εσύ. Ένα «ον». Μια ευφυΐα. Μια συναίσθηση. Το μέρος του εαυτού σου που έχει επίγνωση ότι έχει επίγνωση. Στη Scientology χρησιμοποιούμε τη λέξη θήταν. Ο όρος θήταν προέρχεται από το ελληνικό γράμμα θήτα, το οποίο έχει από παλιά χρησιμοποιηθεί ως το σύμβολο της σκέψης ή του πνεύματος. Χρησιμοποιούμε τη λέξη θήταν για να αποφύγουμε συγχύσεις με άλλες έννοιες και πεποιθήσεις σχετικά με την ψυχή ή το πνεύμα. Δεν είναι κάτι που έχεις. Δεν θα έλεγες «ο θήταν μου», θα έλεγες απλώς «εγώ». Έχεις ένα σώμα, έχεις μια διάνοια, είσαι ένας θήταν. Η Scientology προσφέρει εργαλεία που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να αυξήσεις τις ικανότητές σου και να επιτύχεις το πλήρες δυναμικό σου στη ζωή. Γιατί το θέμα της Scientology είσαι εσύ.